Το όρος Φαλακρό βρίσκεται στη Μακεδονία, στο νομό Δράμας, στην Ελλάδα. Στους πρόποδες του Φαλακρού βρίσκεται ο Βόλακας. Στο χωριό του Βόλακα υπάρχουν ζωντανές παραδόσεις που, όπως φαίνεται, διαφοροποιούνται με την πάροδο του χρόνου. Εξακολουθούν όμως να λειτουργούν από τα χρόνια του Διόνυσου, θεού του κρασιού, της γονιμότητας και της βλάστησης. Μέχρι και σήμερα γεμίζουν με χαρά τους κατοίκους και τους επισκέπτες του Βόλακα. Το τριήμερο των Θεοφανίων είναι μία από αυτές τις παραδόσεις. Ευλογημένη η χρονιά φέτος, το 2008. Υγεία και ευτυχία να δίνει ο κόσμος, ο Θεός σε όλον τον κόσμο και ειρήνη. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, εδώ στο Βόλακα, 6, 7 και 8 του Γενάρη έχουμε το τρίμερο των Θεοφανίων, με έθιμα και δρόμενα του Βόλακα. Παππού, γέλασες, δεν μπορείς να κόψεις ψωμί. Έτσι μου ψωμί δεν μπορείς να κόψεις. Τώρα, πάρε μπουκιά. Βούτυσε στο κρασί. Και του χρόνου να είμαστε γερίνοι, αγκώνε με τη σέγγουνα, η χρονιά να πάει καλά. Θα χτυπήσει η καμπάνα, η ώρα 6, θα πάμε στην εκκλησία. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος σου, Κύριε, και της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, του καγεννήτωρο η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περίστερας, ευεβαίου του λόγου του ασφαλές. Στέμε την Χριστού, τον Θεού, Χριστίνος. Μετά που θα σκολάσει η εκκλησία, τελειώσει, θα κάνουν δημοπροσία και την εικόνα και το σταυρό. Όσοι να πάνε, δίνουν. Παλαιότερα γίνονταν πραγματική δημοπρασία. Όποιος έδινε τα περισσότερα χρήματα, κέρδιζε την εικόνα και το σταυρό. Ο πλούσιος θα το πάρει. Ο φτωχός μπορεί να πάρει το σταυρό και την Παναγία. Κανείς δεν μπορεί. Άλλαξε ο τρόπος της δημοπρασίας. Βάλανε ένα ξυπνητήρι κάποια ώρα που μόνο η Εκκλησιαστική Επιτροπή το γνωρίζει. Και με το χτύπημα του ορολογιού κερδίζουν εκείνη την ώρα τα δύο τελευταία ονόματα που είπαν την εικόνα και το σταυρό. Έλα, πάγωσε τι έγινε ρε μεγάλη. Σαχινίδου Μαρία, 5 και 5. Μία πόντε σε πολλά. Όποιος την έπαιρνε, πήγαιναν μετά στην Στέρνα. Τότε ήταν αλλιώς Στέρνα. Κανονικά Στέρνα, μεγάλη. Έγινε ο παπάς, εκεί πέρα και διάβαζε το αγιασμό. Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, και της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, του γαγεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου δόξαση. Αυτό γίνεται για υγεία και γονιμότητα. Σχεδόν όλοι βουτούσαν για υγεία ήταν. Κάνει τις θεραπείες όπως παλιά έτσι και τώρα. Τις
Să stănuți terapie, își tifluși tu pot, tu popâi na acusă, и вовина милисту ни стрелина и ремису. Tu poate muirini, tandoage na capimena, ta pedache harumena, и неолea на пари калифот. Та Штефана на тадеши полигера, ал на мита копица. Ай. Κώστα Γιάλινο, Κώστα Γιάλινο. Ρε Παναγιά μου να με χαίρετε τη χαρά. Πού είναι, πάνω είναι. Κάτω να μας πέρα. Και οι νεόνυφοι, ποιοι δεν είχαν πάει στην εκκλησία την πρώτη μέρα, όλοι στην μπάρα, από τα σπίτια, με γαϊτάδες. Τραγουδούσαν, χόρευαν και τους έπαιρναν να τους βουτήξουν. Πρέπει να ζεσταθεί το τομάρι. Δεν μας ποτίσαν να πιούμε ρε Σπύρο. Και τον χρόνο ξανά. Εντάξει,
πόλη τα κρυάρια και στον ωραίο Βόλακα σφάζουνε παλικάρια. Όλη μέρα γινόταν αυτό, το γλέντι. Μετά το βράδυ πήγαιναμε στη κουμπάρα να φιλήσουν οι γυναίκες, όχι τα κορίτσια. Οι ηλικιωμένες οι γυναίκες να πάνε να φιλήσουν το σταυρό και να φιλήσουν την εικόνα. Το ίδιο βράδυ, ξημερώνοντας τα Αγιαννή όλη τη νύχτα, οι νέοι γυρίζουν στα σπίτια των ελεύθερων κοριτσιών και κλέβουν διάφορα αντικείμενα. Απόψε μαζεύανε όλα τα ρούχα, τα πράγματα, κλέβανε σε όλα τα σπίτια. Καλημέρα σας, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Πώς θα κατσιβούμε τώρα? Κοιτάξτε, να σε κράτα εκεί. Από όλοι έφυγαν, τι μπορώ να κάνω. Τα πουλούσανε. Τα συγκέντρωναν σε ένα μέρος, Σε ένα μέρος τα μάζευαν στην πλατεία και μετά τα πήγαιναν, κάθε ένας όποιος γνώριζε, τότε δεν ήξεραν και γράμματα. Αφού και εγώ δεν ξέρω γράμματα. Άμα το γράψαν, δεν το ξέρω ποιο είναι δικό μου. Δεν τα είδα. Πήγα στο σπίτι, βλέπω ότι λείπουν, λέω επιστροφή πίσω να πάνε τα πάρουν, να τα πληρώσω κιόλας. Ορίστε. Φτάνουν τα χρήματα. Ευχαριστώ και το χρόνο. Καλή χρονιά να έχουμε. Μετά το μεσημέρι θα αρχίσουν να γίνουν τα χαράπια. Γιος μου, αδελφός μου και ο πατέρας. Θα ντυθείτε και τέσσερις? Όχι. Εγώ και ο παππούς. Πέρσι εγώ είχα σειρά, τώρα ο μπαμπάς. Και ο γιος. Κοίτα, τώρα αυτός εδώ περίμενε ένα μήνα που θα έρθει αυτή η μέρα. Ο Αράπης έχει βαμμένο το πρόσωπο με φούμο καπνιά από το αποσπιτικό τζάκι. Φοράει κάπα από δέρμα, έχει καμπούρα στη πλάτη, φοράει 2 σειρές κουβνιών, τα μπατάλια και τα τσάνουβε, κρατάει στο χέρι ξύλινο σπαθί και στη μέση έχει ένα ξύλινο ρόπαλο όμοιο με αυτό των αθηναϊκών αμφιστηρίων. Οι Αράπηδες δρούν κατά ομάδες, αποτελούνται από τους Αράπηδες, το Τσαούσι που είναι άντρας ντυμένος με την παραδοσιακή στολή και την Ύφη, πάλι άντρας ντυμένος με την γυναικεία παραδοσιακή φορεσιά του Βόλαγα. Κατά τη γνώμη μου, τα έθιμα είναι διονυσιακά. Με την πάροδο του χρόνου όμως, πήραν χριστιανικούς συμβολισμούς και γι' αυτό και διατηρούνται μέχρι σήμερα.
Ο Βάκχος είναι ο θρακοφρυγικός θεός που φέρνει μαζί του τον ιό της έκστασης, μιας άγριας θρησκευτικότητας. Βγαίνει κανείς από τον εαυτό του, βοηθούμενος όχι μόνο από το κρασί, αλλά και τον παράφορο χορό. Και αν όποιος πήγαινε να πειράξει τη νύφη, η νύφη θα αρχίσει να τροπίζει τα σιαστάκια εδώ πέρα, αυτά που το έχει. Όλα τα καρναβάλια εκεί πέρα, να τρέχουν, να παγουθούν. Εκεί πήραξαν την νύφη. Όταν ήθελα να κάνω ακόμα πιο πολύ φασαρία, θα ανέβαινα σε ένα μπαλκόνι, θα αγκάλιαζαν την νύφη οι άλλοι, εκείνα τα καρναβάλια κάτω να σκοτωστούν να χτυπάνε. Γι' αυτό πάλι να χτυπάει εδώ στους τίτλους στα σιαστάκια. Ένας δεν φεύγει αν δεν του λερώσω. Εγώ τους λερώνω όλους. Μετά από αυτό γινόταν, βγαίνανε και τα καρναβάλια και οι γιούφτες. Μπράβο ρε κουμπάρι, έτσι θέλω. Άντε κουμπάρι. Κουμπάρι στην πραγματικότητα. Μια κουμπάρι να χορέψουμε, έτσι. Θέλω να πάω στην Αράπια, να πιάσω ένα ραπάκι μικρό περιστεράκι, να πιάσω ένα ραπάκι μικρό
καθόμενα το ρωτώ. Πώς πιάνεται η αγάπη μικρό περιστεράκι. Πώς πιάνεται η αγάπη μικρό περιστεράκι. Από τα μάτια πιάνεται. Από τα μάτια πιάνεται. Στα χείλη κατεβαίνει μικρή μου χαϊδεμένη. Στα χείλη κατεβαίνει μικρή μου χαϊδεμένη. Κι από τα χείλη στην καρδιά. Κι από τα χείλη στην καρδιά. Ριζόνιμα δεν βγαίνει μικρή μου χαϊδεμένη. Η μάνα μου ήταν γιαγιά, όλοι που τους είχε ξεκινήσει αυτή τη χρονιά με ένα πλαστό ψωμί και μια κανάτα νερό και μια πλάκα σαπούνι και ένα δώρο της έδιναν. Έβγαινε η μάνα μου έξω, της έχιναν το νερό και της έβαζαν εδώ το δώρο και αυτή τους έκανε τραπέζι. Έστρωνα με καταγή τραπέζι. Μπαμπού! Μπαμπού! Καλημέρα, τι κάνεις? Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Καλώς βρήκαμε. Καλά είμαστε. Да сте живи, да сте здрави. Хата, сминичките. Да сте живи, мила. Ήρθαμε να σε ευχαριστήσουμε. Ήρθαμε να... Καλά Ευχαριστούμε, μπαμπού. Να πληγαίνετε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και εγώ. Έλα να σε βοηθήσουμε να πλένεις τα χέρια σου. Αντάτε σε μία. Πάρε τους. Να είσαι γερή. Είστε живοι, είστε здрави. Вие знаете, ама сте καλά. Udmoja δίκαια. Πάτε, δεν πες να μ' άκουσα. Κάτι κύμα. Τρώμε, εμείς δεν κύμα. Πού είναι, δε. Μην το σταματάς. Udmoja
άστε τώρα τσεκάει. Σήμερα γίνεται την ίδια μέρα ο παραδοσιακός γάμος. Οι συμμετέχοντες στο παραδοσιακό γάμο ακολουθούν τις διαδικασίες και τα τελετουργικά ενός κανονικού γάμου, όπως γίνονταν παλαιότερα ο γάμος εδώ στο Βόλακα. Άντε Γαμπρέ να ζήσει. Μπράβο Γαμπρέ, άντε. Να ζήσει. Λίγος να φάει τα πρόβατα. Λίγος να φάει τα πρόβατα. Κι ο τσάκαλος στα γύρια. Είναι η τελευταία πριν βγει από το σπίτι για την εκκλησία. Είναι υπόκριβα. Παρέστηκα καλέ μανά μαντήλια να γέντω και τώρα τα παρατήσα και τώρα τα παρατήσα και τώρα τα παρατήσα. Βάστα κορί μου βάστα, βάστα κορί μου βάστα, βάστα κορί μου βάστα, ακόμα ένα χρόνο. Και φίλης του. Να γίνουν τα σιτάρια, να γίνουν τα σιτάρια, να γίνουν τα σιτάρια. Βαμβάκι και κράσι. Συγιάζονται οι έμορφες Ελένη-μαμά. Συγιάζονται οι έμορφες Ελένη-μαμά. Και τα μαργαριτάρια σου κακοφαίνεται Ελένη-μαμά. Που σε κοντή στο βόλι. Κοντός. Φίλες. Τι θέλω, το χέρι. Εντάξει. Σκύψε τώρα. Σκύψε πάπα, σκύψε. Στυπίτα, κάνε κουκλό μου την πιτσούρα. Και έτσι. Και από εδώ, και από εδώ, και από εδώ. Και εδώ. Σκύψε λίγο.
Ο αριθμός 3 εμπεριέχει μια ιερότητα. Στο χριστιανισμό αποτελεί βάση του τρισυπόστατου Θεού, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Στη λατρεία του Διονύσου υπήρχε το στοιχείο της τριαιρετικότητας, πίστευαν δηλαδή πως ο Θεός εμφανιζόταν κάθε τρίτο έτος. Εδώ είναι και ο καθρέφτης. Και ένα καθρέφτη, μάνα μου, θα τυπλώσουμε και το λουρί. Έλα, το λουρί το κρεμάσουμε στον τέβερο. Κουμπάρε, ανοίξανε. Μη πάτε όλοι. Πάνω σε εκείνο το υπνό Ελένη μαμά, πάνω σε εκείνο το υπνό Ελένη μαμά, πάνω σε κυπηράκι. Από λίγο να μην μας τελειώσει. Και καμπροτέλει, αλλά Ωραία είναι, ωραία. Ωραία, ωραία. Και τα μαργαριτάρια. Δεν πειράζει, τα μαργαριτάρια. Πολύ βέβαια. Δεν είμαστε μέσα με Τη χρυσή τη δεκάρα εδώ. Τη χρυσή τη κουσάρα εδώ. Και του μεγάλου του λεφτό, στο αδερφό. Και τελειώνει πάση. Εδώ, εντάξει, εντάξει τώρα. Την έφη μας δίνει την τζάμπα. Άντε πάμε τώρα. Ήμασταν όλοι. Λόγισαν από τους κύριους τους δούλους, όπως δεν βλόγει. Δεν ακούγεσαι, ποιος είναι τα παπά. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού. Το δούλο του Θεού Ιωάννη. Εγώ Δήμητρα πήρα. Στο όνομα του, τι πειράζει. Στο όνομα του πατρός του Θεού. Μήνιακα δεν είναι και η Δήμητρα και η Ιωάννη. Τι είναι παιδί. Να ζήσετε, να ευτυχίσετε. Πες τα δυνατά, δεν ακούσουμε. 9 παιδιά να κάνετε.
Δεν μου λες. Έγκυα είναι η γυναίκα σου. Δεν είναι. Τα ώρες εντόνι θα βγάλουμε. Τι έγκυα. Δεν είναι έγκυα. Πώς έγινε ρε παιδιά. Πώς έγινε. Τα τελευταία 7 χρόνια όλες που παντρεύουν είναι έγκυες. Κάτι ξέρει. Αλλά είναι που του κουμπάρει και δεν του παρσυράει. Όσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία. Τελείωσε. Ναι, πες άκουσες. Πες άκουσες. Εγώ. Πες άκουσες. Άξιος ο κουμπάρος. Όχι, κόκκουε. Άξιος. Παράτε τώρα. Πόσες φορές. Βαράει τον τέτοιο Αρκουδιάρης, τραγουδάει και αυτές χορεύουν. Συνήθως χορεύουν χοροπηδώντας, κρατώντας τη τράκα στη μέση και με τα δυο τα χέρια χτυπώντας τη. Αυτό κατά μία έννοια από ορισμένους είναι για εκφοβισμό. Κατά μία άλλη έννοια όμως είναι ως παραλήρημα ερωτισμού. Έλεγε μια γιαγιά, μου άφησε λέει τάκι του μπατάλι, του θυμάσαι εσύ. Έλεγε η κόρη του, η μπάμπα Μούσα. Μου άφησε η μητέρα λέει να φυλάω του πατέρα. Άρρωστος ήταν, εγώ λέει θα πάω μέχρι τη σκάλα. Πατέρα, ζεις λέει. Ζεις, καλά είσαι. Καλά, εγώ θα πάω πάλι με τις αρκούδες. Πάει.
Θα γίνει ήμερη όταν έρθει στο Βόλακα, στο όρος Φαλακρό. Ερατό! Κάτσε καλά. Άντε σιγά σιγά, άντε. Τότε πήγαιναν παλιά σε όλα τα σπίτια η αρκούδα. Σε κάθε σπίτι πήγαινε με το ταχαρά και χόρευε σε κάθε σπίτι. Σε όλο το σπίτι γυρνούσαν οι αρκούδες και χόρευαν και πώς αγκαλιάζεται η νύφη και πώς αγκαλιάζεται ο παππούς και πώς κρίνεται αυτό. Όχι μπροστά στα παιδιά! Όχι μπροστά στα παιδιά! Όχι μπροστά στα παιδιά είπαμε! Μάρκο! Όχι μπροστά στα παιδιά! Όχι μπροστά στα παιδιά! Ερατό! Διασκέδαση γιούφτη, παιδιά, από μια πατσαβούρα θα πάρουν, όλοι χτυπούσαν. Κανείς δεν παρεξηγεί. Άμα έχεις μανία σε κανένα, τότε βγάζεις το άξο. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ να φάμε και να πιούμε. Όμως σας αγαπούσαμε και δεν σας τσιμπούσαμε. Η Παναγιά μαζί μας! Εμείς εδώ δεν ήρθαμε. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε. Να φάμε και να πιούμε. Αρκούδες και αράπηδες, προστάτες της νύφης και του γαμπρού, που βούτυξαν στα νερά τα ευλογημένα και μετά γάμους και η γιαγιά η μαμή
και η αγάπη του κόσμου για τις παραδόσεις του. Αποτέλεσμα? Το νομό Δράμας είναι το χωριό το δικό μας ότι έχει τους περισσότερους πολίτες. Μας έγραψαν και εφημερίδες. Ήταν το μόνο χωριό που είχε αύξηση πληθυσμού ανάμεσα από την απογραφή του 1991 και 2001, είχαμε αύξηση 20%.